Πέτρο, καλημέρα από Αθήνα. Καλημέρα, Γιάννη μου, καλημέρα. Πέτρο, σε συνέχεια της προηγούμενης συζήτησής μου και με βάση το ερέθισμα που εσύ μου έδωσες, σήμερα θα συζητήσουμε κάτι για την κυριολεξία στα έργα του Λάνθιμου και σε αυτό το πλαίσιο έχω 2-3 πολύ μικρά bullet points. Πρώτον, είδαμε μεγάλο ενδιαφέρον και χαρά και σε συγχαίρω το φιλμ που έκανε ως σπουδαστής του ΑΠΙΘ για τον κινηματογράφο, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι γένους Λάνθιμος. Εγκλισμός και ιδιογλώσσα. Το δεύτερο, επειδή μου είπες κάτι για την κυριολεξία του Λάνθιμου, για να μην χαθούμε, ας έχουμε 2-3 ταινίες σε αναφορά, δηλαδή το Κοινόδοντα, ίσως το Poor Thing και το Τυργόνια, για να μην χαθούμε στο όλο το έργο. Και ως αντίστοιχη, να βάλουμε την ωραία της ημέρας του Μπονουέλ. Ως εξής, η ωραία της ημέρας του Μπονουέλ έχει μια εξέλιξη μέσα σε αυτό τον οίκο, σε αυτή την αιστεία που ξέρουμε, όπως και έχει η Μπέλα του Λάνθιμου. Σε αυτό το μικρό περίγραμμα θα ήθελα να σε ακούσω πώς το τοποθετείς εσύ. Καταρχήν, σε ευχαριστώ που είδες το ταινιάκι μου. Είναι 10 λεπτά. Είναι μικρό ταινιάκι. Ήταν μια άσκηση στα πλαίσια της σχολής του κινηματογράφου που έχουμε εδώ στο ΑΠΘ. Εκείνο που όμως θέλω να πω είναι ότι, εντάξει, κατά τη γνώμη σου είναι στη σχολή Λάνθιμου. Κατά τη γνώμη μου υπάρχουν κάποιες διαφορές. Άμα αναφέρεσαι στο Κοινόδοντα. Το Κοινόδοντα τον είχα δει πριν από πολλά χρόνια. Δεν λέω ότι δεν μου άρεσε μέχρι ένα σημείο. Και εδώ είναι η διαφορά με το ταινιάκι μου. Στο ταινιάκι μου υπάρχει χιούμορ και υπάρχει μια διέξοδος. Στο τέλος λέω για την αγάπη, σαν διέξοδος, στην απουσία νοήματος. Από όσο θυμάμαι, στο Κοινόδοντα δεν υπάρχει διέξοδος. Είναι μια επανάληψη αυτού της καυκικής δομής, ας πούμε, τους αδιέξοδες δομής που χαρακτηρίζει, που το είδαμε σαν μια μεταφορά για την ελληνική κοινωνία. Αλλά αυτή η απουσία διεξόδου είναι και το χαρακτηριστικό που έχω να παρατηρήσω για όλες τις ταινίες του Λάνθιμου που έχω δει. Δεν έχω δει πολλές, έχω δει το Κοινόδοντα, έχω δει το Poor Thing, έχω δει τελευταία τη Βουγγόνια και έχω δει και την Ευνοούμενη. Η Ευνοούμενη κατ' εμέ ήταν η καλύτερη ταινία του, δηλαδή είχε κάτι να μου πει, ας πούμε, έτσι συγκεκριμένο. Πολύ καλλιτεχνικά, ευρυγόνιος, φακός, όλες αυτές οι αρετές του Λάνθιμου, οι τεχνικές είναι αναγνωρίσιμες, τους αναγνωρίζω. Έτσι είναι εξαιρετικός filmmaker, έτσι τον χαρακτηρίζω. Αλλά εκείνο που λείπει είναι η ανθρωπιά. Στην Ευνοούμενη, ας πούμε, βλέπουμε όλα τα τερτύπια της εξουσίας, αλλά πουθενά μια υπέρβαση, μια διέξοδο, ένα νόημα. Ας πούμε, μ' αρέσουν πολύ περισσότερο οι πιο απλές ταινίες, οι απλές σκηνοθετικά ταινίες του Κιουαρισμάκη, του Μάικ Λι, του Κεν Λόουτς. Υπάρχει κάτι, σου λέει κάτι. Στις ταινίες του Λάνθιμου δεν βλέπω να υπάρχει αυτό το κάτι, αυτή η διέξοδος. Ας πούμε, είδα τη τελευταία ταινία, τη Βουγγόνια. Στο τέλος, η εξωγήινη, που το τέλος ήταν υπερβολικό, ας πούμε, έτσι, έδειχνε κάτι εξωγήινος, δηλαδή η υπόθεση ήταν κάποιοι ψεκασμένοι βρίσκουν κάποιον, βασανίζουν μία τσέο η οποία τη θεωρούν εξωγήινη. Στο τέλος αποδεικνύει ότι υπάρχουν εξωγήινοι, ότι όλοι αυτοί οι εξωγήινοι είχαν έρθει στη γη, ας πούμε, για να δουν για το ανθρώπινο γένος και τελικά τους εξοντώνουν όλους. Βλέπεις ένα σωρό πτώματα παντού, πέφτουν το ένα πάνω στο άλλο. Και αυτό μου θύμισε τη ρίση του Τζέιμσον ή του Ζίζεκ, δεν ξέρω ποιος το είπε, νομίζω Τζέιμσον, ότι στην εποχή μας μπορούμε να φανταστούμε πιο εύκολα το τέλος του κόσμου παρά το τέλος του καπιταλισμού. Εν πάση περιπτώσει, η κριτική μου στο Λάνθιμο έχει να κάνει με αυτή την υπερβολική αρτιότητα, την υπερβολική προσοχή στη λεπτομέρεια της φωτογραφίας, στα έξυπνα φουστανάκια που έχουμε της Μπέλα, που είναι ρομαντικά και κοντά, που θυμίζουν όλα εμπορεύματα, σε όλα αυτά τα πραγματάκια, τα ζωάκια που είχε το Poor Thing, που είναι μισά από εδώ, μισά από εκεί, έτσι ώστε να αποσπάσουν την προσοχή του θεατή. Από τι? Από την απουσία νοήματος. Ναι. Δηλαδή,
Αυτό είναι που χαρακτηρίζει κατ' εμέ τον Λάνθιμο σε αντίθεση με τον Μπунουέλ. Θα μου πεις, ο Μπунουέλ υπερεύαινε το νόημα μέσα από τον σουρεαλισμό. Ο σουρεαλισμός ήταν ένα κίνημα της δεκαετίας του 30, 40, 50, ας πούμε, τέλος πάντων, τη δεκαετία του 30, που θυμάμαι τον Αντρέ Μπρετόν να λέει υπάρχει ένας άνθρωπος χωρισμένος στο δύο από το παράθυρο. Ουσιαστικά δηλαδή έλεγε να ξαναενώσουμε την ανθρώπινη ύπαρξη βάζοντας μέσα και τη φαντασίωση και το όνειρο. Και εδώ μπορούμε να έρθουμε, αν μου επιτρέπεις, σε αυτό που λέγαμε αρχικά σαν τίτλο, από την Belle de Jour του Μπунουέλ στην Μπέλα του Λάνθιμο. Ναι. Για να θυμηθούμε λίγο την Belle de Jour. Τι κάνει η Belle de Jour? Κάνει αυτό που είναι η ανθρώπινη ύπαρξη. Δίνει την πραγματικότητά της με τη φαντασίωση. Η φαντασίωση, έλεγε ο Λακάν, είναι η σκηνοθεσία του πραγματικού. Και η Belle de Jour, η Κατρίν Ντενέβ στη ταινία, έτσι, ενώ είναι με έχει μια πλούσια αστική ζωή, ταυτόχρονα φαντασιώνει ότι έχει φύσταται, τη δένουν, ότι μαστιγώνουν και ούτω καθεξής, ας πούμε, έτσι, ότι ο άντρας της ότι μπλέκει σε υποθέσεις εγκληματικές, ότι ο άντρας της είναι παράλυτος, ενώ ταυτόχρονα βλέπουμε τον άντρα να σηκώνεται, να περπατάει την ίδια, να κάνει πράγματα. Έτσι λοιπόν, ουσιαστικά, κατ' εμέ, ο Μπунουέλ και ο σουρεαλισμός του κάνει κάτι που με ενδιαφέρει. Μας δίνει μια κατεύθυνση για να καταλάβουμε την ανθρώπινη ύπαρξη. Μας δίνει μια κατεύθυνση να καταλάβουμε ότι η πραγματικότητα έχει μέσα και τη φαντασίωση. Έχει μέσα και το όνειρο. Η πραγματικότητα δεν είναι και μονοδιάστατο. Ναι. Ακριβώς εδώ είναι η αντίθεσή μου με την Μπέλα του Λάνθιμου. Η Μπέλα του Λάνθιμου μας δείχνει μια πραγματικότητα επίπεδη, μονοδιάστατη και χωρίς καθόλου βάθος. Ναι. Η Μπέλα πάει κυριολεκτικά, θέλει να το ζήσει σαν εμπειρία, βγαίνει από το κεφάλι ενός άντρα, δηλαδή είναι μια κατασκευή η Μπέλα, έτσι, και προσπαθεί να ζήσει, έτσι, να ζήσει επίπεδα. Όταν πηγαίνει στο μπουρδέλο και τη μαστιγώνουν και λοιπά, το βλέπεις ότι το απολαμβάνει κυριολεκτικά. Επίσης βλέπεις και μια ανιστορικότητα στις ταινίες του Λάνθιμου. Στο Poor Thing θυμάμαι μια σκηνή όπου η Μπέλα μαζί με μια άλλη πόρνη, την οποία γνώρισε στο μπουρδέλο και την οποία απελευθερώνει, ας πούμε, έτσι, λένε ότι έχουμε τα δικά μας μέσα παραγωγής. Αυτό που να φάνηκε αστείο, αλλά εμένα μου φάνηκε εξυπνακισμός. Εννοούσε το ιδίο, ας πούμε, εννοούσε κάτι τέτοιο. Αυτή η σωματοποίηση των μέσων παραγωγής, η απουσία κάθε αναφορά σε κοινωνικές σχέσεις και η αντιπαράθεση άντρα-γυναίκας, όπως στο τέλος, το είχα δει σε ένα σινεμά εδώ που έχουμε στη Θεσσαλονίκη, το Ολύμπιον, στο τέλος έχουμε τον κακό να τον έχουν σχεδόν, να τον έχουν κάνει λοβοτομία, ας πούμε, και τον έχουν σαν πέτ, σαν σκυλάκι κλπ. Αυτού του είδους η αντιπαράθεση άντρα και γυναίκας, είχα κάτι κοριτσάκια που χειροκροτούσαν όταν βλέπαν τον άντρα τεπειρωμένο. Όλα αυτά μου φαίνονται ταιριαστά με μια ιδεολογία παροντισμού που μας χαρακτηρίζει. Πέτρο. Ναι, δεν ξέρω. Δεν σου άφησε χώρο για την... Όχι, μου άφησε πολύ χώρο, γιατί ήταν ωραίο, γιατί το ανέπτυξες όλο. Εγώ θέλω να κάνω την εξής αντίστοιξη, για να το κάνουμε και αδρό. Belle de Jour και Μπέλα. Στην ταινία, η Belle de Jour ονομάζεται Σεβερίν και γίνεται Belle de Jour. Στην ταινία του Λάνθιμου η κοπέλα ήταν η Βικτόρια και έγινε Μπέλα. Δέχομαι απόλυτα ότι μέσα από τον σουρεαλισμό του Μπунουέλ έχουμε αυτούς τους διαδοχικούς εγκυβωτισμούς της φαντασίας, μας πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Αλλά κοίταξε τι άλλο γίνεται εκεί. Η Σεβερίν Belle de Jour, μέσα στο πλαίσιο των φαντασιώσεων της, στο τέλος παραμένει δέσμια των φαντασιώσεων της. Γραμμικά, ενώ ξεκινάει να είναι σε μια αστική βαρετή ζωή, εάν καταλάβουμε ότι είναι φαντασίωση, πάλι εκεί έχει μείνει. Αν δεν είναι φαντασίωση, έχει πάρει τον εραστή στο λαιμό που έχει σκοτωθεί και ο άντρας είναι σαν πυρικό καροτσάκι. Κοίταξε τώρα, δέχομαι ότι η Μπέλα είναι κυριολεξία. Η Μπέλα ξεκινάει από ένα νήπιο μέσα στην κυριολεξία του Λάνθιμου, αναπτύσσεται, ζει όλη αυτή την Οδύσσεια, αλλά στο τέλος νικάει. Είναι στο χώρο της
έχει τον άντρα της, έχει ταυτόχρονα την ερωμένη της, έχει φύγει από την παιδικότητα και είναι φοιτήτρια της ιατρικής και έχει ένα μέλλον, και καταπιστικό σύζυγο τον έκανε κατσίκα, ενώ σε μένα τα ζωάκια δεν τα είδα ως ζωάκια, τα είδα ως νέες μορφές ζωής υβριδικότητας, που καταλαβαίνουμε στην σύγχρονη κοινωνία να εξοικειωθούμε με υβρίδια ζωής έχει πολύ θετική, ένα πολύ θετικό ιδεολογικό αντίκτυπο. Δηλαδή, βλέπω τη Σεβερίν Λαμπέλ γραμμικά στο ίδιο εκεί που ήταν, ενώ η κυριολεκτούσα Μπέλα είναι νικήτρια στο τέλος. Εκεί δηλαδή θέλω να πω ότι, και το κλείνω, η κυριολεξία του Λάνθιμου είναι συγκεκριμένη, αλλά επειδή είναι ένας κώδικας κινηματογραφικός που καλύτερα από να το συμπλήσεις εσύ, αυτός έχει αυτόν τον κώδικα, να φτιάχνει μορφές λίγο πολύ οριακές ως κόμικς. Εκτός του κώδικα, έχει μια διέξοδο. Το τέλος στη Βουγόνια είναι σαν να λέει με έναν σουρεαλιστικό τρόπο, σε έναν πολύ, πώς να πω, σουρεαλιστικό τρόπο, σαν να είναι εξωγήινοι φίλοι της γης. Τα έχετε κάνει μαντάρα. Τα έχετε κάνει μαντάρα. Δεν σας αξίζετε να ζείτε. Και αυτό σας βάζει και τη Μάρλεν Ντίτριχ να λέει ένα ωραίο τραγουδάκι για τη φύση και λέει άντε ας τελειώνετε τώρα, να τελειώνουμε μαζί σας. Αυτό είναι λίγο πολύ μια διαφορετική ανάγνωση που έχω και ήθελα να το σχολιώσω και πάλι. Δεν είναι διαφορετική ανάγνωση, είναι η ίδια ανάγνωση που κάνω και εγώ, μόνο που αυτό που εσύ βλέπεις ως θετικό, εγώ το βλέπω αρνητικό, ας το πούμε έτσι. Είναι η ίδια περίπου σκέψη. Με ποια είναι. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι είπες ως τώρα, γιατί τα είπες πολύ καλύτερα και από μένα. Σε αυτό που θέλω να πω. Εδώ να θυμίσω ένα πίνακα του Van Gogh, τα παπούτσια, κάτι παπούτσια που τα βλέπεις, έχει αναφερθεί και ο Χάιντεκερ, κάτι τα παπούτσια ενός χωρικού που τα βλέπεις κολλισμένα, βρωμισμένα κλπ. Έτσι. Αυτά τα παπούτσια ήταν, σύμφωνα με τον Τζέιμσον, η νεωτερικότητα. Μια σκληρή εποχή που ο άνθρωπος ήταν κλεισμένος ακόμα στο παρόν του, στην γη του, όπως η Μπέλ ντε Ζούρ. Η Μπέλ ντε Ζούρ φαντασιώνει με την υπέρβασή της, αλλά παραμένει πραγματικότητα. Και αυτό που κάνει ο Μπουνουέλ, δείχνοντας αυτό το πέρασμα από την πραγματικότητα στη φαντασίωση, είναι να προσπαθεί να κάνει αυτό που έκανε ο 20ος αιώνας και οι σουρεαλιστές και όλοι οι καλλιτέχνες τότε και όλη η πρωτοπορία, είναι να ανοίξει μια τρύπα σε αυτή τη σκληρή πραγματικότητα, να την αλλάξει, αυτή την αδύρυτη πραγματικότητα. Και έχουμε τα ίδια παπούτσια, όπως το παρουσιάζει ο Γόρχολ, διαμαντένια παπούτσια γεμάτα χρυσόσκονη. Αυτό που σου λέω είναι βέβαια από τον Τζέιμς με το μοντέρνο. Ο Γόρχολ αποσπά αυτά τα παπούτσια από την πραγματικότητα που ο Βαν Γκόγκ τα είχε κολλημένα σε αυτήν και τα εμφανίζει περίπου αιθέρια, γεμάτα χρυσόσκονη κλπ. Είναι το μεταμοντέρνο. Είναι η εποχή μας, κατά κάποιο τρόπο, η εποχή που φτάνει στο τέλος της, γιατί τώρα έχουμε τον εφιάλτη που έρχεται με τον τραμπισμό, έτσι. Η εποχή μας πάντως που μας έπεισε ότι μπορούμε να υπερβούμε την πραγματικότητα πετώντας σε μια υπερρεαλίτη, σε έναν, όχι με σουρεαλιστικό τρόπο. Ο σουρεαλισμός ήταν μια προσπάθεια επανάστασης, υπέρβασης της πραγματικότητας πραγματικής, με έναν φαντασιωτικό τρόπο. Τι ωραία! Μπορούμε, έχω και τον άντρα μου, έχω και τον κακό εκεί να τον βασανίσω και αυτό, έχω και τα υβρίδια, τα ανθρωπάκια αυτά, τα μισά, ας πούμε, μπορώ να εντυπωσιάσω. Αυτό όμως που εμένα, έναν άνθρωπο της νεωτερικής εποχής, έτσι, που εμένα με εντυπωσίαζε στο Μπουνουέλ και μου άρεσε γιατί μου έδινε και μια κατεύθυνση, να τι μπορούμε να κάνουμε στον Λάνθιμο, απλώς με διασκεδάζει. Έχω την εντύπωση ότι ο Λάνθιμος δεν αφήνει υπερβολή για υπερβολή που να μην τη βάλει. Στο Βουγόνια πλημμυρίζουμε με αίματα και κομμένα κεφάλια από εδώ, αίματα από εκεί, βασανιστήρια από εκεί, χωρίς νόημα. Ο σχιζοφρενής δολοφόνος με το Πριόνι, μια άλλη ταινία, είχε τουλάχιστον χιούμορ. Εδώ δεν βλέπω ούτε χιούμορ. Βλέπω όμως να τελειώνουμε με την ανθρωπότητα. Δηλαδή την απόλαυση του ίδιου μας του θανάτου.
της καταστροφής. Γιατί να τελειώνουμε την ανθρωπότητα? Φταίω εγώ αν υπάρχουν οι καπιταλιστές με 700 δισεκατομμύρια δολάρια σαν τον Μάσκ και τα κάνουν να μαντάρα? Εγώ τα έχω κάνει? Γιατί αυτή η απέχθεια κατά της ανθρωπότητας? Και εδώ θα ήθελα πάλι να θυμίσω τη ρίσα του Τζέιμσον. Καλύτερα στην εποχή μας φανταζόμαστε το τέλος της ανθρωπότητας πιο εύκολο από το τέλος του καπιταλισμού. Δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτό το σημείο. Ενώ ο Μπουνουέλ αντίθετα το έκανε γιατί πίστευε βαθιά στην δυνατότητα να απελευθερωθούμε από όλα αυτά, στη χειραφέτηση της ανθρωπότητας. Έτσι λοιπόν βλέπω στον Λάνθιμο κάτι εξαιρετικά χειραγωγικό δια του θεάματος, όπου βλέπουμε σε τι ωραία Disneyland ζούμε, ενώ στον Μπουνουέλ βλέπω κάτι το βαθιά χειραφετητικό. Με την έννοια ότι μου δίνει να καταλάβω μέσα από τη γνώση την πραγματικότητά μου. Και θυμίζω ότι το σύνθημα του διαφωτισμού ήταν σύμφωνα με το Καντ, το τόλμα να σκέφτεσαι. Ο Μπουνουέλ σκέφτεται και το φαίνεται αυτό. Ο Λάνθιμος νομίζω ότι μας διασκεδάζει. Είναι ένας πετυχημένος filmmaker. Ναι. Μήπως όμως ο Λάνθιμος είναι σε ένα εικαστικό και αισθητικό σύμπαν που έχει αλλάξει. Πλέον αυτό που λες εσύ βία, για πάρα πολύ κόσμο, λόγω της υπερβολικού θεάματος δεν είναι και τόσο βία. Και θέλω να σημειώσω μια εξωτερική, πολύ εξωτερική ταύτιση Μπουνουέλ και Λάνθιμ, η οποία είναι ως εξής. Όταν έγινε η ωραία της ημέρας, τα κουστούμια που φοράει η Καντρίν Ντενεύ ήταν τα καλύτερα κουστούμια που είχε κάνει ο Yves Saint Laurent και δημιουργήσανε μόδα. Όλα τα κουστούμια της Σεβερίν είναι κάτι το οποίο είναι αξεπέραστο. Ομοίως, τα κουστούμια της Μπέλα έχουν πάρει Όσκαρ. Σε έχω αντιληφθεί πώς το λες, αλλά όντως διαφωνώ. Στο σημερινό σύμπαν ιδεών και αισθητικών επιλογών, ο Λάνθιμος δεν μπορεί να το πεις ότι δεν είναι ένας κριτικός της εποχής μας. Δεν μπορεί να το πεις ότι έστω και εμέσως διαμορφώνει ένα κλίμα αποδοχής του νέου εφιάλτη, το οποίο είναι αυτός που ζούμε, ο τροπισμός, η νέα γεωπολιτική κτλ. Παραμένει ένας κριτικός της εποχής. Με ένα αισθητικό κώδικα διαφορετικό, να τον πω σημερινό, να τον πω άλλο από τον Μπουνουέλ, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι ο Λάνθιμος είναι ένας αποχαμωτής της σημερινής συνθήκης που ζούμε. Εγώ αυτό λέω όμως, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εξαιρετικά ικανός, έτσι, αλλά στις ταινίες που έχω δει τουλάχιστον δεν μου δίνει εμένα αυτό που έβλεπα στον Μπουνουέλ και σε άλλους σκηνοθέτες μιας ολόκληρης εποχής, ας πούμε, έτσι, μια κριτική παρέμβαση στην πραγματικότητα. Δεν το βλέπω αυτό. Μπορεί να το βλέπουν άλλοι. Το ότι βέβαια μιλάμε για μια εποχή, αυτό που είπε στην αρχή, ότι μιλάμε μια εποχή που έχουμε θυστεί στα πτώματα, είναι αλήθεια. Και μάλιστα μετά τη γενοκτονία που έγινε στην Παλαιστίνη, βλέπουμε πια ότι τα πτώματα πηγαίνουν έρχονται και πια δεν μας κάνουν εντύπωση. Αυτό το χαρακτηριστικό της εποχής μας. Ναι. Καθώς χάνουμε την αίσθηση του μέτρου, έτσι βλέπουμε τα πτώματα σαν στατιστικές. Ας πεθάνουν όλοι. Αυτό όμως πραγματικά εμένα με τρομάζει. Θα ήθελα να βλέπω κινηματογράφο που να μιλάει για την ανθρώπινη κατάσταση με κάποια ευαισθησία, βλέποντας, διακρίνοντας, ας πούμε, τα αυτά που έχει στο μυαλό του άνθρωπος, συνδέοντάς το με αυτό που συμβαίνουν και όχι αυτό τον φθηνό κατ' εμέ εντυπωσιασμό, προσπαθώντας να βρούμε τι υπερβολή θα χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον του θεατή. Σε κατάλαβα απόλυτα και με χαρά βλέπω ότι διαφωνούμε. Δεν θέλω να αναλύσω περαιτέρω τη διαφωνία μας, γιατί δεν πάει, αλλά νομίζω έχουμε τοποθετήσει το θέμα. Και αναρωτιέμαι τώρα, φωναχτά μαζί σου, ποιο θα είναι η επόμενη μας διαφωνία. Θα τη βρούμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τη βρούμε. Και επειδή μας πέρασε και η ώρα, θα κλείσουμε εδώ την κουβέντα μας, θα βρούμε το επόμενο μας θέμα και θα συζητήσουμε διαφωνώντας την επόμενη φορά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα.